Σήμερα επισκεφθήκαμε το Κερατσίνι. Είχαμε μία από τις θεωρώ σημαντικότατες συζητήσεις της αυτοδιοίκησης πρώτου και δεύτερου βαθμού στο Δημαρχείο Κερατσινίου μαζί με την Αντιπεριφερειάρχη, τη χωρική του Πειραιά, την κυρία Τονάκου, αλλά και υπηρεσιακούς παράγοντες περιφέρειας, με στόχο να δούμε τα έργα που έχουν δρομολογηθεί και βεβαίως εκείνα τα οποία πλέον έχουν μπει μέσα στον προγραμματισμό εκτέλεσης περιφέρειάς μας για να αναβαθμιστεί η περιοχή γενικότερα του Κερατσινίου αλλά και να αποκτήσει ασφάλεια. Έργα που σχετίζονται με τα όμβρια ύδατα, έργα που σχετίζονται με την άθληση, έργα που σχετίζονται με την γενικότερη ωραιοποίηση της πόλης. Επισκεφτήκαμε επίσης και το αστικού τύπου κέντρο υγείας, ένα από τα σημαντικότερα θεωρώ κέντρα υγείας της χώρας μας, τα οποία έχουν πλήρη αρτιότητα στο επίπεδο της εκτέλεσης όλων εκείνων των χώρων που είναι απαραίτητες για να μπορέσουν να κρατήσουν την πόλη δυνατή στο υγειονομικό επίπεδο. Υπάρχουν χώροι βραχίας νοσηλείας, χώροι ανάνυψης, χώροι όπου ο κάθε πολίτης του Κερατσινίου με το έγκριτο προσωπικό που προφανώς θα πρέπει το Υπουργείο Υγείας σύντομα να φέρει, θα μπορέσει να βρει την υγειά του σε ένα φιλόξενο περιβάλλον. Η αυτοδιοίκηση προχωρά. Η Περιφέρεια Αττικής δίνει έμπραχτα τη δική της προσπάθεια σε κάθε σημείο της Αττικής μας και προφανώς στο Κερατσίνι, στο οποίο έχουμε προγραμματίσει να κάνουμε σημαντικές παρεμβάσεις για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε καλύτερη ζωή, προφανώς σε πλήρη συνεργασία και με τον Δήμαρχο τον κύριο Βερδάκη. Καλωσορίσαμε τον Περιφερειάρχη σε ένα έργο που αποτελεί μια νίκη της τοπικής αυτοδιοίκησης. Καταφέραμε γρήγορα και σε συνέχεια, παρότι είχαμε εκλογές, να δημιουργήσουμε ένα χώρο ο οποίος είναι εξαιρετικός. Το στοίχημα η τοπική αυτοδιοίκηση το κέρδισε πρώτο και δεύτερο βαθμό. Τώρα το στοίχημα είναι να το κερδίσει η κυβέρνηση. Να στελεχώσει αυτό το χώρο με το απαραίτητο προσωπικό, χωρίς το άλοθη της πανδημίας, αλλά αντίθετα με την αιτία αντιμετώπισης της πανδημίας, να έχουμε ένα κέντρο υγείας που να μπορεί να ανταποκριθεί στις ανάγκες των ανθρώπων της πόλης.